Τριφωτήνα, ιστορία αξινάστρα, και ακατεούμε του πάστα. Τα όμορφες πατσαρκές αντινάσιβα του τούλι μου. Προτιμώνε χίλιες μόλες που τα πιτσικλάσματα και... Άντε και... Πάρε ρε υπομονή ρε, να πάει ένα λιπόλιτη. Σας παίρνει ένα κορίν προξένια από. Άντε και τάρασε τα ευλοημένα. Είμαι ο Φοκλής, σούλα μερακλή ρε κοπέ. Μα η Ανδριανού του Πάστρα δεν μου κάνει πιο χαλάστα. Άντε και λάμνε, τέλειωνε. Παναία μου, Παναία. Δεν νοικοκυρέει, δεν νοικοκυρέει. Όρισε. Έλα να ακούμε ρε να μετά. Κάτσετε, κάτσετε. Προκόπη. Ο γιος του Μισενέγκη, να μου κουμπάρε φοβό. Προξένια κουμπάρε μου. Για την Ανδριανού με μας πείτε, πρόλαβες τα στο πολίτικο, ελογιάσατε με τον κύριο Τσίνο. Μα εμείς ήρθαμε για η δεύτερη. Συν της ερέτριον η εκκλειοστόν να σας. Να μας τη δώσει ο ξανακαττερούμε εξώπασκας. Έφυγε που είμαι συνή με άλλη ποιον κουμπάρε Προκόπη, πια σειράν η μητσά, σωστά. Σωστά. Λάλε ρε Τριφώνη. Πάντα θα συμπεθρέψω με το Μισενέγκη. Λάλε. Αν το θέλει τζιβαθού, Θέλει το. πού το ξέρεις εσύ. Είπε μου το πριλίο. Ντάδοκα του δυο φούσκους, να λείψε μα ρε Τριφώνη. Και αν και μια χάρη. Να μας το πίδια, βαθού. Μα φακούν του πάμε τα πρόσφορα σιω. Θέλει το λαλό σου. Ναι, παπά. Έλα δα. Ποδά ο Τριφωνής θέλει να στεχαρτωθεί. Δέχεσαι. Είναι με ρωτάς, παπά. Να χαλάσω το χατήρι σου. Εγώ για χατήρι μου να αρμαστείς άντρα που δεν το θέλεις. Εσύ θα ζήσεις μετά του. Θέλεις το. Μα δεν θα κρυστεί Ανδριανού. Μα τώρα που καλοτυχίστη με πολίτικο της να κρυστεί. Όχι. Συντύχανε καθαρά. Θέλεις το γιο του Μισενέγκη, γιατί έτσι κάνω τόκα δεν έχει πιο μισό. Θέλεις το, λάλε. Αφού η καρδιά σου εγκαμένη να συμπεθερέψεις με τον Μισενέγκη, θέλω τον. Κορί πολλό παχύτια, όταν που θέλω δεν παρπατά. Θέλεις το, ξατυπώ να πάει στο καλό. Άντε ρε Τριφωνή, λάμπες στο καλό και φαίνεστε μου. Όχι, θέλω το. Να είσαι την ευκή μου, τόκα γάμπρε, δική σου η βάθη. Ευχαριστώ. Να ζήσεις. Να ζήσετε κορί μου. Να ζήσετε γαμπρέ. Ευχαριστώ. Δεν μου χάσκει ρε Τριφωνή. Έλα μου να κάνω και. Φίλε άμπρε είναι νύφη, δεν μπορεί να κάνεις. Μα. Άντε ρε μάνο κίκη ρε, άντε. Βαθού μου. Συγγνώμη. Επώνυσες Τριφωνή. Όχι. Ευτυχώς. Πάω μέσα εγώ Τριφωνή. Πάω μέσα Τριφωνή. Εντάξει βαθούμε, εντάξει. Νόμιζα πως θέλεις να έρθεις να τα νήσεις. Μα. Κόπιασε. Έτσι αν μαλλώνει ο Πάστρας. Σάτα ρε μάνο κίκη ρε, τέλειον. Έχουν τα αποξημάτια και πόνεσαι. Το λοιπόν κουμπάρε, θα σε ζήσω. Καλέ ποιος σου μπορεί να κουμπάρε, να πάει στο καλό. Και να έρθουμε στα τραμές Να μπορεί να σου πω κουμπάρε, ευχαριστώ σε. Του χάρη που άμα να μπορεί να κάνω. Άρα είναι το. Μα έκανε. Δόξα σε ο Θεός, αφού τα καταφέραμε και παντρέψαμε τη δυο, Πάστρα μου, μακάρι να είναι καλά που πάρω τον Οκλής, τώρα... Μακάρι να είναι καλά. Είχα το κουμπί και τη δουλειά να γίνει. Μπράβο. Ο Θεός να μου κόφει μέρες και να του διά χρόνια. Μακάρι. Ξέρεις συμπεθαρά και τα νιώθουν. Καλώς τους. Χαίρετε. Ως γεγονός κουραστήκαμε. Άτε, σας τετραπέτια για να πω κόσι το διπλοϊόρ του.
Θαύμα η κόρη σας, θαύμα, να τη χαίρεστε. Ευχαριστούμε στην πεθερά που σε να πάω μέσα στο τραπέζι με το συμπάθειο να. Παρακαλώ. Άρεσε σας το αμπέλι στην πεθερά. Για μας ήταν κάτι το εξαίσιο. Συμφωνείς, Δίνο μου? Ναι, μαμά. Έτσι όπως είναι φορτωμένο τσαμπιά. Παπά, βγάλαμε και καμιά δεκαρκά φωτογραφίες. Μα μόνη σου. Όχι μόνη μου. Ευκάλαμε καμιά δυο με το καλάθι στον ώμο γεμάτο στα φύλλα, άλλες 5-6 με τα κρυζιά στο χέρι, μιαν έτσι, μιαν έτσι, μιαν έτσι. Καταπληκτικές πόζες η κόρη σας. Το μέσα. Που πόζες άλλον τίποτε η Ανδριανού μας. Καμιά νυφκό σας ευκάλετε. Δυο μας, εγώ με τη μαμά. Με την Ανδριανού για θύμιο. Όχι. Κύριε Πάστρα, θέλω να σας πω κάτι, αλλά πρέπει να μου υποσχεθείτε ότι θα κρατήσετε την ψυχραιμία σας. Ό,τι και να πεις γαμπρέ, εσύ να βοηθήσεις τίποτε, έχεις τον λόγο μου, λάλε. Εγώ, κύριε Πάστρα, είμαι αθώος. Δεν ζήτησα την κόρη σας για να την παντρευτώ. Εσύ ο ίδιος Έλληνας ζήτησες. Για μερικές φωτογραφίες. Για τουριστική αφίσα, κύριε Πάστρα. Ώστε τώρα αν τη θέλει. Μα και να τη θέλει δεν μπορεί να την παντρευτεί. Ο κακό που πάθαμε, δεν το κάνουμε στο σακάτι να δω πώς. Μα έναν ήμπορο και δεν μπορεί. Εγώ, ανήμπορος, εγώ. Χτύπα ξύλο, μια χαρά είναι ο γιώκας μου. Έτσι γιατί μπορεί να μας την Ανδριανού μας. Γιατί είμαι παντρεμένος στα ευρώ. Παντρεμένος! Ανδριανού! Ούρα! Πιάσε να αποφύγεις την μάνα σου. Να μου πατέρει μάνα μου, παπά, να μου πατέρει μάνα. Άμε γύρε και σου και η μανία σου με το πολύ. Έξε παρακειμένο κοντές. Έχω πει. Μην κάνετε έτσι καλέ, μια μικρή παρεξήγηση έγινε, δεν χάλασε ο κόσμος. Δεν μ' αφήσατε να σας το πω, κύριε Πάστρα. Έχω και παιδιά. Έχεις και παιδιά. Και πόσα. 3, 2 κοριτσάκια και ένα αγοράκι. Παπαδεμένος ο Ντίνος. Είσαι προξενιές σου ρε για. Προσβάλλεις με ρε Πάστρα. Εγώ αρμάζω και δεσπότ. Σαν ποδελήν και σου που ήθελε. Άντε ρε γαμπρό που βράεις κόρης. Έτσι μισμένε χαμάκ και έρες τον αρμαντρόνο να αρμάσεις. Δεν σου καταλάβω να μου Έχει και κοπελούθια ο γαμπρός που μας έφερε. Ταμπόσι. Καλό. Πέτουν και πόσα. 3, 2 κοριτσάκια και ένα αγοράκι. Παντρεμένος ο Ντίνος. Να βυρτώ. Φύρτου. Και λάμπρε πας στο ράφι. Πας στο ράφι να μείνεις. Εγώ ελάλου σου. Πας στο γιον του Μισενέγκη. Καλός τον Τριφωνή. Κι αγάπας. Πας τον Τριφωνή. Νιόνια το θέλω εξορκιάτης. Θα τον πάρω τον Τριφωνή, θα τον πάρω. Αν θέλω να μείνω πας στο ράφι, δεν θέλω. Άρχισες κόρη μου να αποφασίσεις. Γιατί άρχισα, μαμά, γιατί. Πρόλαβες σε η άλλη. Κι άλλη. Δίκλα από εκεί. Μα τι παντού. Εβαγιάσετε τι με τον Τριφωνή. Όχι θα καστερούμε. Να βυρτώ. Φύρτου. Γιατός. Μα γιατί τρέμεις, Δίνο μου. Δεν πιστεύω, κύριε Πάστρα, να τα βάλατε με το γιο μου. Όχι κοκόρα μου, μια παρεξήγηση ήταν νερό κι άλλα. Στέχτης είναι η Ανδριανού που δεν αρμάζεται χορκάτι. Αρμάζουμε. Αγιά σου Ανδριάνου. Τώρα που πέσαν η μούτη σου χάμε, θα βάλω εσκλάτσες μου αξινάστρα και να ήρίσω τα περίχωρα ρε. Θα σου διαλέξω το καλύτερο γάμπρο. Άντε ρε παιδί, ούλοι τσούλοι. Ουράτε να αρμάσω με την Ανδριάνου.
και ψες η νύχτα σιωνίζε, ρουλά μου, μαρουλά μου. Και τα πουλιά μαρκώσαν, τριαλαλαλαλαλα, γιαραλαλαλαλα, τριαλαλαλαλαλα, τριαλαλαλαλαλα, γιαραλαλαλαλα, τριαλαλαλαλαλα. Και γιονί μες στα αγκαλιά της, ρουλά μου, μαρουλά μου. Την ακόμα, ελογιάσαμε τη μόνο, καρτεράτε. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, φίλοι και φίλες. Θεοφιλέστατε, κύριε Δήμαρχε, Προέδροι των Γειτονικών Κοινοτικών Συμβούλιων, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τιμή που μας κάνατε. Μας έχετε δει, θα μας κρίνετε. Δεν θέλουμε να είστε αυστηροί κριτές, όπως σας είπε και η Φωτεινή προηγουμένως. Δεν είμαστε επαγγελματίες ηθοποιοί. Πρώτη φορά φτιάχνουμε και εμείς στη σκηνή μου των καιρών του Δημοτικού. Άρα περάσαν πολλά χρόνια από τότε και ελπίζω να μας συγχωρέσετε για τα λαθάκια που κάναμε. Ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στη Φωτεινή. Η Φωτεινή κουράστηκε πάρα πολύ. Είναι καινούρια, όπως σας είπε, Μιλιώτισσα. Δεν είναι παλιά σαν εμάς. Τα τελευταία 2,5 χρόνια ζει στο χωριό μας. Κουράστηκε πάρα πολύ. Έδειξε πολύ υπομονή μαζί μας, διότι είναι καθηγήτρια. Έχει να κάνει με μωρά. Εμείς περάσαμε το στάδιο. Είχαμε τα νεύρα μας κάποτε, είχαμε τις μέρες μας κάποτε, είχαμε τους αντράδες μας σπίτι, τα κοπελούθια να φωνάζουν, τις δουλειές μας να μας βουρούσουν. Κάποτε ερχόμασταν, κάποτε δεν ερχόμασταν. Και φωνάζε. Φωνάζαμε και εμείς φυσικά, διότι δεν είμαστε μπορούμε να σιωπήσουμε. Κάποτε στενοχωρήσαμε την, κάποτε στενοχωρήσε μας, αλλά δούλεψε πάρα πολύ σκληρά. Και η Φωτεινή και εμείς μαζί της. Γι' αυτό ευχαριστούμε πάρα πολύ τη Φωτεινή. Φωτεινή, πού είσαι? Φωτούλα. Φωτούλα, θέλεις η μάμμα σου. Έλα βαθού. Δεν τρέπεται άλλο πως. Τέλος πάντων. Πήρε την ο πελός ο Τριφωνής. Έμεινε της ασέν και εκείνος, αφού εκείνον ήθελε τον Τριφωνή. Άντε δώσεις και αφιλούιν Τριφωνή, αφού εν τούτοι που θέλεις, εν τούτοι ρε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τώρα μπορείτε να πάτε πίσω. Υπάρχουν κρασί, ζυβανία, χημεία, αναψυκτικά, κάτι αλμυρά που φτιάξαμε πάλι ήδη μας. Δεν αγοράσαμε τίποτε, διότι το ταμείο μας είναι μείον. Ένεση πακύρα μέσα, η κυβέρνηση μας διατύπωτε. Και έτσι, ό,τι κάνουμε. Και τα που βλέπετε, μόνοι μας τα κάναμε, όπως σας είπε η Φωτεινή. Η μουσική θα συνεχίσει μετά. Μπορείτε να ξεβείτε εσείς στην πίστα και θα σας κρίνουμε εμείς μετά. Αν χορεύετε καλά, θέλετε να βγάλουμε και το καλύτερο χορευτικό ζευγάρι. Δεν έχουμε πρόβλημα. Και θα μείνουμε εδώ μέχρι πρωίας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καληνύχτα σας. Καλή διασκέδαση.